Καλή σας μέρα κυρίες και κύριοι και καλή χρονιά, χρόνια πολλά, ό,τι επιθυμείτε. Με τη σειρά μου έτσι να σας δώσω τις ευχές μου για τη νέα χρονιά. Υγεία πάνω απ' όλα για όλους μας. Λοιπόν, φιλοξενούμε σήμερα εδώ κοντά μας στο πρωτοσέλιδο τον Σοκράτη Ρωσίδη. Είναι ιδρυτής του Rea Foundation. Δεν είναι η πρώτη φορά που σε έχουμε εδώ κοντά μας. Πέρσι υποσχεθήκαμε ότι αν γίνει νέο ταξίδι που έγινε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, θα είμαστε εδώ για να πούμε τα νεότερα. Καλημέρα, καλώς όρισες. Καλημέρα, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Καλή χρονιά. Θες να πούμε για το νέο ταξίδι? Φέτος ταξιδέψατε μέχρι την Αφρική. Να πούμε τι ήταν αυτό το ταξιδάκι. Φέτος οργανώνουμε το ταξίδι για την Αφρική. Ήδη στείλαμε ένα χέρι βοήθειας για την ανοικοδόμηση κάποιου σχολείου στην Τανζανία και θα ταξιδέψει η ομάδα τον Απρίλη. Το ταξίδι θα διαρκέσει γύρω στις 2 εβδομάδες. Θα πάμε μια ομάδα 4 άτομα. Θα είμαι εγώ, τα αδέρφια Κωνσταντίνος και Νικόλας Νικολάου. Που σε συνόδευσαν και στο προηγούμενο ταξίδι στο Νεπάλ. Μάλιστα, και έχουμε ακόμα ένα δραστήριο μέλος στην ομάδα μας, τον Νίσο Δημητρίου. Οπότε η ομάδα θα βρεθεί στο πεδίο της Αφρικής τον Απρίλη, στην Αφρικανική Σαβάνα. Θα είμαστε μακριά από πολιτισμό και μεγάλες πόλεις. Είναι περιοχή που κατοικείται από τη φυλή των Μασάι. Ο σκοπός του ταξιδιού θα είναι να ανοικοδομήσουμε ένα σχολείο το οποίο είναι μισόχτιστο. Είναι ένα σχολείο το οποίο δεν μπορεί να πάρει βοήθεια από την κυβέρνηση της Τανζανίας γιατί βρίσκεται στη Σαβάνα και είναι εκεί για να εκπαιδεύσει μικρούς Μασάι. Και επειδή αυτή η φυλή είναι μακριά από τον πολιτισμό που έχει να κάνει με τεχνολογία. Κατ' επιλογή. Κατ' επιλογή και είναι λίγο διχασμένη αυτή η άποψη γιατί η Τανζανία σαν χώρα επωφελείται από τη φυλή των Μασάι σαν τουριστικό θέαμα. Οπότε οι τουρίστες που πάνε στην Τανζανία θέλουν να δουν τη φυλή από κοντά. Η Τανζανία παίρνει πάρα πολλούς πόρους από τους τουριστές, αλλά παράλληλα είναι ανίκανη να παρέχει στα παιδιά αυτά βιώσιμα σχολεία. Και βρίσκουμε μια ισορροπία, ότι τα παιδιά που μεγαλώνουν στις μεγάλες πόλεις της Τανζανίας λαμβάνουν μόρφωση, ενώ τα παιδιά που μεγαλώνουν στην Αφρικανική Σαβάνα δεν λαμβάνουν μόρφωση. Και αυτό έρχεται να δημιουργήσει το θέμα ότι τα παιδιά στις πόλεις που ξέρουν μαθηματικά, ξέρουν αγγλικά, ξέρουν να διαβάζουν, είναι πιο, ας το πούμε, είναι πιο ευνοημένα. Πιο ευνοημένα και μπορούν να διαπραγματευτούν καλύτερα για τα δικαιώματα γης, τα οποία μπορεί να κατέχουν οι Μασάι. Οπότε, όταν βρεθούν σε ένα τραπέζι διαπραγματεύσεων ένας ενήλικας που μεγάλωσε στην πόλη με ένα ενήλικα που μεγάλωσε σε χωριό Μασάι, δεν είναι ευνοϊκό το παιχνίδι. Η σκακέρα δεν είναι στημένη όπως πρέπει να είναι στημένη. Είναι πιο πλεονεκτικό για αυτό που μεγάλωσε στην πόλη, που είχε τη μόρφωση. Και έτσι εσείς τώρα πάτε στους Μασάι για την ανοικοδόμηση του νέου σχολείου. Μας υπολείπεται ένα ποσό. Μάλιστα. Το σχολείο άρχισε να χτίζεται από μια νοσοκομεία από την Ιρλανδία, η οποία ονομάζεται Claire Matthews. Λόγω των επαγγελματικών υποχρεώσεων της και οικογενειακών υποχρεώσεων της, τώρα βρίσκεται πίσω στην Ιρλανδία. Οπότε δεν μπορεί να τραβήξει πόρους για να τελειώσει το σχολείο. Οπότε βοηθάμε εμείς. Η πρώτη τάξη τελείωσε ήδη και εξυπηρετά τις εκπαιδευτικές ανάγκες 60 παιδιών. Όπως βλέπουν και οι τηλεθεατές σας στις φωτογραφίες που βάζετε πάνω. Αυτά τα 60 παιδιά μέσα σε μια πάροδο 2 χρόνων έκαναν τρομερή πνευματική ανάπτυξη. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρουν να μετρούν, ξέρουν να συνεννοούνται στα αγγλικά, έστω και σε αρχάρια επίπεδα. Οπότε οι αρχηγοί των χωριών γύρω από το σχολείο εξέφρασαν την επιθυμία τους να μορφωθεί όλη η τοπική κοινότητα. Που είναι πόσα παιδιά συγγνώμη τώρα, πόσα παιδιά καλούμαστε εμείς να τους παρέχουμε στέγη του σχολείου? Το σχολείο όταν τελειώσει full, οι 3 τάξεις, θα μπορεί να εξυπηρετήσει εκπαιδευτικές ανάγκες 240 παιδιών. Οπότε σκεφτείτε, πήγαμε από το 0 στα 60, στα 60 στα 240 και το σχολείο όταν είναι πλήρως λειτουργήσιμο, θα μπορεί να εξυπηρετήσει τις ανάγκες όλες της κοινότητας, οπότε σκεφτείτε τη διαφορά που θα κάνει στην τοπική κοινότητα μέσα σε 5 χρόνια. Παράλληλα, κάναμε διάφορες μελέτες και θα βάλουμε ηλιακά panels για να υπάρχει ηλιακή ενέργεια, για να μπορούν τα παιδιά που δουλεύουν με κοπάδια και στα χωράφια των γονιών τους το πρωί να μπορούν να πάνε στο σχολείο το απόγευμα και τη νύχτα. Θα είναι σε 2 μέρη. Φοίτηση το πρωί για όσους βολεύει, ας το πούμε, το πρωί και φοίτηση το απόγευμα. Μάλιστα. Δεν είναι τυπικές οι τάξεις που έχουμε εδώ στο δυτικό κόσμο, όπως είναι χωρισμένα τα πρωτάκια, δεύτερη τάξη, τρίτη τάξη. Οι τάξεις είναι πιο γενικές. Έχουμε τάξη που έχει παιδιά από 6 μέχρι 10,
Έχουμε τάξη που έχει παιδιά από 10 μέχρι 14. Οπότε, αν μπορέσει το σχολείο να χτίσει και τις 3 της τάξεις, θα μπορούν να χωριστούν πιο οργανωμένα καλύτερα. Δάσκαλοι υπάρχουν. Έχουμε ήδη 2 δάσκαλους τώρα στην περιοχή. Και το μόνο που χρειάζεται είναι η ευαισθητοποίηση του κόσμου εδώ του δυτικού πολιτισμού να διοχετεύσει λίγο κεφάλαιο σε μια επανάπτυκτη χώρα. Μπορεί να το κάνει μέσω της ιστοσελίδας μας. Ωραία, να δώσουμε την ιστοσελίδα. Είμαστε www.reapavlafoundation.org. Το οργανώσαμε πολύ απλά, ώστε ο καθένας μπορεί να συνεισφέρει όσο θέλει. Με $5 πλατφόρμα, επειδή είναι αμερικάνικη, και διαλέξαμε τη συγκεκριμένη πλατφόρμα για να είμαστε σε πλήρη διαφάνεια. Οπότε, όταν η τράπεζα ή η τοπική ή η κεντρική θέλει να ασκήσει κάποιο έλεγχο, να δει ότι πράγματι το ίδρυμα διοχέτευσε το κεφάλαιο στην Τανζανία. Στο σκόπο που πρέπει. Μπράβο, θα είναι όλα σε πλήρη διαφάνεια. Με $5 μπορεί ο καθένας να αγοράσει μισό τούβλο. Με $10 που είναι γύρω στα 8 ευρώ μπορεί να αγοράσει κάποιος ένα τούβλο. Οπότε σκεφτείτε πόση διαφορά μπορεί να κάνουν 8 ευρώ, που στις μέρες που ζούμε 8 ευρώ είναι ένας καφές και ένα σάντουιτς για ένα απόγευμα. Αν βρεθούμε όλοι συλλογικά και μαζέψουμε το συγκεκριμένο κεφάλαιο, τότε θα μπορέσουμε να αναπτύξουμε τις πνευματικές ικανότητες παιδιών που γεννήθηκαν σε λιγότερο ευνοημένες συνθήκες από εμάς. Από ότι εμείς. Παράλληλα, το σχολείο θα λειτουργήσει σαν ένα σύμβολο ότι δυτικές χώρες όπως τις δικές μας βοήθησαν στην ανέγερση του σχολείου. Γιατί αν βρεθείτε ποτέ στην Τανζανία ή σε κάποια άλλη χώρα της Αφρικής, θα δείτε ότι ο αφρικάνικος πολιτισμός είναι λίγο προκατελημένος με τις δυτικές κουλτούρες, γιατί οι πρόγονοι μας, προπαππούδες μας, παππούδες μας, που μπορεί να πήγαν στην Αφρική, είχαν μια νοοτροπία δούλου για την κουλτούρα των Αφρικάνων. Πήραν διάφορους φυσικούς σπόρους από την Αφρική, τους πήραν στο δυτικό κόσμο, ζάχαρη, ξυλία, διαμάντια. Οπότε ο Αφρικάνος είναι λίγο προκατελημένος. Έτσι η γενιά η δική μας, που είναι λίγο πιο ανοιχτή σε ξένους πολιτισμούς, θέλει να αλλάξει αυτό. Και να το αναιρέσει. Ακριβώς. Εσάς πώς σας αντιμετώπισαν στο ταξίδι? Κοιτάξτε, όταν είσαι ένας λευκός στην Αφρική, σίγουρα ξεχωρίζεις από πολύ μακριά. Τα παιδιά τις πρώτες μέρες ήταν λίγο προκατελημένα στο τι θέλουν αυτοί από εμάς. Την πρώτη φορά που πήγαμε ήταν τον Αύγουστο του 2016, που γνωρίσαμε τα παιδιά από κοντά. Αλλά μέσα σε μια πάροδο 2-3 μερών ανοίχτηκαν σε εμάς, γιατί αυτά είναι παιδιά που ζουν σε πολύ αντίξωες συνθήκες μέσα στη ζούγκλα, στη σαβάνα, και έχουν μια έκτη αίσθηση. Δηλαδή, όταν ζεις με τον κίνδυνο καθημερινά. Όταν σε πλησιάσει ένας ξένος, μπορείς να καταλάβεις τι θέλει από σένα. Μάλιστα. Ίσως δεν έχουν τις ακαδημαϊκές δεξιότητες που έχουν τα παιδιά στον πολιτισμό το δικό μας, αλλά έχουν πνευματικές δεξιότητες διαφορετικές. Πότε είναι προγραμματισμένο το ταξίδι, να θυμίσουμε? Απρίλη. Απρίλη. Και έχουμε μέχρι τον Απρίλη για να μαζέψουμε το ποσό των. Κοιτάξτε, μας λείπει ένα ποσό γύρω στο $7.500, που μεταφράζεται γύρω στις 6.000 ευρώ για κάτι ψηλά. Αυτή τη στιγμή έχουμε το ιδιωτικό σχολείο του GC School, έχουμε το Προεδρικό Συμβούλιο του GC School να βοηθάει στο μάζεμα αυτού του κεφαλαίου. Παράλληλα, έχουμε την πλατφόρμα στο διαδίκτυο, το οποίο δέχεται εισφορές από διάφορους που ενδιαφέρονται να προσφέρουν. Οπότε, είμαστε φυσικασμένοι ότι το ποσό θα μαζευτεί. Το μόνο που ζητάμε από τον κόσμο είναι να πάρει 5 λεπτά από το χρόνο που ξοδεύει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, να μπει στην ιστοσελίδα, να ενημερωθεί. Μπορεί να δει το βίντεο, δεν είναι ανάγκη να διαβάσει τίποτα. Δεν ζητούμε από κανένα να διαβάσει τίποτα στην ιστοσελίδα. Απλά ζητούμε να μπει κάποιος στην ιστοσελίδα, να πατήσει το play στο βίντεο, να δει το βίντεο, το οποίο είναι 5 λεπτά, και αν νομίσει ότι να καταλάβει ότι είναι όλα σε πλήρη διαφάνεια. Μπράβο, μπορεί να προσφέρει ένα μικρό λιθαράκι, το οποίο πραγματικά είναι λιθαράκι, να αγοράσει ένα τούβλο για την οικοδόμηση αυτού του σχολείου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ κοντά μας. Εύχομαι κάθε επιτυχία και είμαι σίγουρη ότι μέχρι τον Απρίλιο θα μαζέψουμε το ποσό που χρειαζόμαστε για να αναγερθεί το σχολείο στην Αφρική. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία.